σίγουρα. Μωρέ, Έφη μου, με συγχωρείς που εγώ δεν σου έδωσα καμιά παραγγελία. Έλα, καημένη, δεν ξέρω την οικονομική σου κατάσταση. Αλήθεια, βρε Βέρα, αφού ο άντρας σου έχει μαζί του και τα 4 παιδιά από τον πρώτο του γάμο, γιατί πληρώνει διατροφή στην άλλη? Γιατί ο Κώστας παρά είναι καλός, Έφη μου. Καημένος, πώς να τρίψει τόσα στρώματα? Μόνο αυτό. Ξεχνάς ότι το ένα παιδί σπουδάζει στην Πάτρα, το άλλο Θεσσαλονίκη και το τρίτο στην Κρήτη. Άλλα 3 ενίκια, Έφη μου. Ναι, αλλά κάτι πρέπει να κάνεις, να ξεδώσεις κι εσύ λιγάκι, Σαν τι δηλαδή να κάνω? Το βράδυ θα βγω με κάτι φίλες μου. Θέλεις να έρθεις? Α, παπά, αποκλείεται. Γιατί θα βγεις με τον άντρα σου, μήπως? Ποιον άντρα μου, καημένη, με δουλεύεις τώρα? Αφού σήμερα βρήκε την ευκαιρία να πάει στην Πάτρα να δει την κόρη του. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 1 Νέα Δημοκρατία, 2 Πασόκ, 3 ΚΚ, 4 Ολυμπιακός, 5 ΠΑΟ, 6 ΑΕΚ. Πού πάμε σήμερα? Με ΚΚ, μάλιστα, τα 3. Τι καλό ταξίδι να έχουμε, μακρά αλεφοριών και οδυσιών. Κουπόνια για το κόμμα σου, δώσει ένα. Σε μένα κουπόνια της Νέας Δημοκρατίας, άσε μας. Ποια Νέα Δημοκρατία, ρε? Νέα Δημοκρατία, ορίστε. Νέα Δημοκρατία είναι αυτό. Πασόκ, είπα κι εγώ. Άλλαξε κόμμα ο σύντροφος. Άστι, έβεσαι Πασόκ μέχρι το καλό. Λέγε πώς αυτός για να ενισχύσει με το κόμμα. Φέρε 2. Έχω πάρει κι άλλα, το ξέχασες? Θανάση, για χαρά. Πού πάτε? Κάτσε να σας κάνω κουπόνια για το κόμμα. Κάτσε και τα κοπόνια σου, ρε. Έλα εδώ, ρε, κάτσε. Ορίστε. Να δούμε, πόσα θα πάρεις? Δώσε 2. Κώστα, ρε. Μήπως είμαστε, μωρέ. Βέβαια, δικό σας. Να μου φάγαμε τόσο ξύλο και εξορία στα μακρονίσια. Και εγώ σε πέρναγα για Νέο Δημοκράτη. Σε είδανε σε ένα πούλμα της Νέας Δημοκρατίας, πήγαινε σε μια συγκέντρωση και μου το είπαν τις προάλλες. Θα με μπερδέψανε με άλλους. Άκου Νέο Δημοκράτης εγώ. Γι' αυτό σε έκανα από πελάτη. Παρεξήγηση, ρε Κώστα, παρεξήγηση. Καλά δεν μου λες ένα πράγμα, ρε. Πόσο χρόνο ήσουν εσύ στον εφήλιο? Γιατί ρωτάνε? Γιατί πρέπει να ήσουν πιτσιρίκος οπωσδήποτε. Πώς έκανες εξορίες, πώς βρέθηκες εξορίες? Εθελοντή. Εθελοντή, δε. Τι είπε, ρε, εθελοντή Μακρόνισσο? Στο στρατό. Μετά πήγα με τουρνέ στα νησιά. Και δεν μου λες ένα πράγμα. Σε ποιες εξορίες έχεις κάνει? Με ποιους συναγωνισάς? Πότε? Άσε τώρα, μη μου τα θυμίζεις και με ψυχοπλακώνεις. Ξέρεις τι ψυχολογία παθαίνω. Άσε καλτά να έχεις με κανένα σύνθημα. Πάμε. Το κόμμα είναι ένα. Συνασπισμός. Το κόμμα είναι ένα. Συνασπισμός. Εσύ, μια τέτοια κοπέλα από τέτοια οικογένεια με ένα καφετζή. Και με 4 παιδιά. Δεν λέω, καλός κι άγιος ο άντρας σου. Αλλά δεν νομίζεις, βρε Βέρα μου, ότι έχεις ταυτή σαν γυναίκα? Δυστυχώς, ναι. Γι' αυτό σκέψου αυτό που σου είπα. Μα τι μου λες τώρα, βρε Έφη? Ντίλερ εγώ, από πού και ως πού, αφού δεν ξέρω. Εγώ θα σε πάω στην εταιρεία που συνεργάζομαι. Χρειάζεται έξυπνες γυναίκες. Μισό λεπτό πάω για τσιγάρα. Πατέρα!
περίμενα. Είδες τα ξαφνικά, άκουμε και τις χάρες του. Από εδώ ο Γιώργος, συμφοιτητής μου. Χαίρομαι πολύ. Χάρηκα. Τι κάνεις, παιδί μου, καλά? Καλά, μια χαρά. Πώς πάνε τα μαθήματα? Καλά, καλά. Ωραία. Θα κάνεις να σε κεράσουμε κάτι? Όχι, εγώ σας αφήνω να τα πείτε. Γεια σας. Καλά, αφού μένεις στο καλό. Καλή πρόοδο. Κοριτσάκι μου, τι μου κάνεις, είσαι καλά? Καλά, καλά. Κάτι έχεις εσύ, δεν μπορεί. Όχι, τίποτα. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί να κρυφτείς από τον πατέρα σου, κάτι έχεις. Δικό μου πρόβλημα. Και αν δεν το πεις στον πατέρα σου το πρόβλημα, σε ποιον θα το πεις, μπορεί να μου πεις. Πάμε σπίτι να μου τα πεις. Πάμε. Έλα, πάμε. Έλα, πατέρα, πέρασε. Έλα, κάτσε καλά. Θα μείνεις εδώ απόψε? Ούτε τέτοιο. Θα ξαναγυρίσω πάλι πίσω με το ίδιο πούλμα. Για πες μου λοιπόν το πρόβλημά σου, ακούω. Να, έλεγα στον Γιώργο ότι είσαι ανένταχτος. Έτσι νόμιζα δηλαδή και τώρα. Και αυτό τι τον ενδιαφέρει, τι πιστεύει ο ένας και άλλο. Είναι οργανωμένος στην ΟΝΕ. Αισθηματάκι, αισθηματάκι. Τι κάνει η Βέρα, ο Σωτήρης? Τώρα μου αλλάζει συζήτηση, έτσι. Τέλος πάντων. Εάν σε καίει αυτό, την επόμενη φορά θα έρθω με άλλο κόμμα. Όχι, δεν θέλω να αλλάξει τις ιδέες σου για μένα. Εξάλλου είναι ζήτημα αρχών. Τι ζήτημα αρχών, ζήτημα πούλμαν είναι. Γεια σου, Βασίλη. Γύρισες επιτέλους εσύ. Τι ρε Βασίλη, κάρτα χτυπάμε. Θες κλειστά, σήμερα αργείς να ανοίξεις. Πότε σε διορίσαμε αφεντικό? Εσύ Κώστα, μας αφήνεις χωρίς καφέ. Είσαι επαγγελματίας ή δεν είσαι? Άμα δεν σου κάνω, πάρε μπρικάκι, καμινέτο και φτιάχνεις μόνος σου. Θεριακλή. Τη δική σου δουλειά θα κάνουμε που έχεις γεμίσει απορριπαντικά και τσιμπιδάκια και μας κόβεις και τη δουλειά από πάνω. Έχουμε και παιδιά ρε Βασίλη. Τέλος πάντων, ψήνα καφεδάκι στα γρήγορα, έτσι. Να το γαρνίρω με κουπόνια. Τι κουπόνια? Νουδού, πασόκ, συνασπισμό, οικουμενικά. Αφού ξέρεις ρε Κώστα, εγώ είμαι οικολόγος ρε εσύ. Και κοίτα ρε, πήγε και διάλεξε. Ούτε ένα πούλμαν δεν βάζει να πάρουμε τα παιδιά μας. Για πάει ένα καφέτσι που βρήκαμε ρε. Θα ανοίξει καμιά φορά μαγαζί, έχει. Άντε ρε Κώστα, θα ανοίξει επιτέλους. Γεια σου Κώστα και εσύ. Πιάσα ένα καφέ. Έγινε. Δεν μου λες Κώστα, θα έρθει στη Λάρισα, πούλμαν υπάρχει. Έχει πανεπιστήμιο στη Λάρισα. Και για πρίτανης θα έρθεις ρε, για βαβούρα θα έρθεις. Αν έχεις τίποτα για Σαλονίκη είμαι μέσα, κλείσε θέση. Άντε, φτιάξω καφέ. Κότσιο! Βρε, σαν τα χιόνια, για χαρά. Η παρεξήγα τέλος, έτσι. Εντάξει, τελείωσε. Πιάσε ένα ουζάκι και έλα παρέα. Έγινε. Δεν μου λες κανένα κουπόνι του συνασπισμού να σου ρίξω? Βάστα ρε Κώστα, κι αφού και εγώ δίνω κουπόνια για το ίδιο κόμμα. Κάνε. Να ρίξουμε ένα στον κύριο. Χέστον αυτόν μωρέ, Πασόκος. Λοιπόν, πάω να φτιάξω το ουζάκι, έρχομαι. Άντε ρε Κώστα, τι θα γίνει με το καφέ? Δεν μου λες κανένα κουπόνι για το κόμμα να σου ρίξω? Πάλι σε μένα, εγώ πήρα, εδώ στον άλλο. Χέστον αυτόν συνασπισμός. Ναι, μωρέ. Και πού σε πες την κυρά, αν θέλει τίποτα για το σπίτι, έχω φέρει ζυμαρικά, όσπρια, απορριπαντικά τα πάντα, έτσι. Ομοειδάτες, είμαστε να υποστηριζόμαστε. Εντάξει, πιάσ' το καφέ. Έγινε. Κότσιο! Έλα. Το ουζάκι δεν μπορεί να φτιάξω. Κάτσε. Πώς δες. Τι έγινε? Την Πάτρα σκίσαμε, έτσι. Είδες κόσμο, Είχε πολύ κόσμο. Καλά, μαζί δεν ήμασταν, ρε. Ναι, μαζί είμαστε. Κοίτα να δεις, την Παρασκευή στο Περιστέρι έχουν μια συγκέντρωση. Δεν μπορώ να έρθω διότι Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή έχω το στέκι της πενιάς που δουλεύω και δεν μπορώ, δεν γίνεται. Ωραία, θα έρθω άμα τελειώσει η δική μου συγκέντρωση. Την άλλη εβδομάδα έχω πάρει τα ρεπά μου να πάω με τα παιδιά. Έχω να πάω Πάτρα, Κρήτη, Σαλονίκη, καταλαβαίνεις. Καλά, ρε, πόσα παιδιά έχεις? 4. Παναγί. Με την πρώτη γυναίκα. Πολύ καρπερός, ρε, εσύ σύντροφε. Δεν μου λες πώς δεν πέτας κανένα δυο δημοκράτες με τη δεύτερη γυναίκα? Υπάρχει και όρια τέτοια τώρα, ρε Θωμά. Άσε, εγώ έχω γίνει μπαλάκι του πινκ-πονγκ να. Είναι εποχή για τέτοια. Πάω να φέρω το ούζο. Άντε, καλό ταξίδι. Ένα κασετόφωνο made in Japan, λαθρέο. Πιάνει όλους τους σταθμούς, top FM στέρεο, αντένα, FM αριστερά, δεξιά, μεσαία, βραχαία, παρακαλώ. Ένα 500 θα πάρουν όλοι, όσο έχει άλλες καφές. Ορίστε, ακούω. Δύο. Ορίστε. Πάρε ο κύριος. Παρακαλώ, κύριε. Δεν μου λες, θα σου αρέσει αυτό που δοκιμάζω τώρα? Θα σου πηγαίνει, είμαι σίγουρη. Να σου πω, να δοκιμάσεις και αυτό. Μ' αρέσει. Κάτσε, γιατί δεν παίρνει εύκολα, δεν βλέπεις. Να σε βοηθήσω. Όχι, μπορώ, εντάξει. Αχ, βρε, Εφη μου, σε έβαλε και κουβάλισες όλη σου την καρδαρόμπα. Ξέρεις στην εταιρεία πόσο μετράει η εμφάνιση? Είδες που κατάντησα. Να μην έχω ρούχα της προκοπής να φορέσω με αυτό μου παντρεύτηκα. Σώπα καημένη, σε λίγο θα έχεις όσα θέλεις. Εγώ νομίζω πως τα έκανα. Τι κοιτάς εσύ, μπορείς να μου πεις? Σιγά μην κάνω μάτι και στη μάνα μου να μου. Μάνα μου. Τον είδες? Καλά, πολύ πρώτο αυτό το πράγμα, Σ' αρέσει? Κοίτα, εγώ βασικά θα το προτιμούσα εδώ να είναι λίγο πιο ανοιχτό, να φαίνεται έτσι. Έλα να σου πω, να βάλει και αυτό να τη δεις. Κοίτα, εγώ τώρα πρέπει να τζάσω, τι να σου πω. Γεια σου, μάνα. Μουα. Γεια σου, μανούλη. Αυτός δεν σπουδάζει. Όχι. Παράξενο παιδί. Ξέρεις, είναι το μαράζι του πατέρα του και του έχει αυτόν μια αδυναμία. Δώσε μου Δεν και μου τ' λες. άλλο. Είπες στον άντρα σου ότι θα πιάσει δουλειά.
Γιατί τον είδα καθόλου? Δεν ήρθε ακόμη από την Πάτρα. Παιδί μου, από την Πάτρα γύρισε, αλλά τώρα θα τα λέει με την κόρη του στην Κρήτη. Τηλεγράφω, τσάρπα, απορώ πώς δεν με περιμένει. Πού είσαι ρε παιδί μου? Όλα ρε, κάντα τζουτζουτζουτζουτζου, ταρα. Σύντεκνε, please. Άστο please, από εδώ εγχώριος είναι. Τα βλέξαμε σύντεκνε με τσιτουρίστες. Δεν βαριέσαι. Μήπως θες αυτή η διεύθυνση εδώ πέρα που είναι οδός Αρετούσας? Αμέ δεν κατέχω. Θα περπατήσεις στο μεγάλο δρόμο από το λιμάνι. Θα συναντήσεις τον Άγιο Τίτο. Άσε, θα μπλεχτείς από εκεί. Καλύτερα να στρίψεις ζερβά από τα λιονταράκια. Τι είναι το τσίρκο Μετράνο εδώ? Πέτρινα ρε μπρε, θα πάρεις τη Δεδάλου και κυρώτα να σου πούνε. Δεδάλου να με ήρθουν να τα μπλέξουμε. Τέλος πάντων, ευχαριστώ. Good morning, sir. Δεν με χαίρει, λέω. Άρε φαλάκρα. Βολάρε. Τώρα αυτά είναι τα λιονταράκια. Σαν γατιά μοιάζουν. Θα είναι κριτικά φαίνεται. Παιδί μου. Πώς? Αχ, Ντάντι μου ήρθες. Δεν είμαι ο Ντάτσι, ο πατέρας σου είμαι. Με συγχωρείς που δεν κατέβηκα στο λιμάνι. Έχω πολύ πυρετό και ζαλίζομαι. Δεν πειράζει, κούκλα μου. Φάρμακα πήρες? Έφερες γιατρό? Όχι, έκανα μόνη μου μια εντριβή με λίγο ενόπνευμα. Τι να σου κάνει μια εντριβή, βρε κακό που πάθαμε, βρε το παιδί μου τι έπαθε. Ας θα πάω να φέρω φάρμακα γιατρό. Όχι, όχι, Ντάντι. Βρε τι Ντάντι, παραμιλάς. Ο πατέρας σου είμαι. Δεν θέλω να κάνεις έξοδα. Ας είναι καλά το καφετόφωνο, κούκλα μου, άσε με, σου λέω. Καλά, τώρα εγώ παραμιλάω ή εσύ? Θα αλλάξει η ζωή σου, σου λέω, θα δεις. Ας το ελπίσουμε. Λες να τα καταφέρω? Θα σε βοηθήσω εγώ, θα σου μάθω όλα τα μυστικά. Πώς θα κάνεις γνωριμίες. Βέβαια, θα περάσεις και από σεμινάρια, αλλά εγώ θα σου μάθω τα βασικά. Τώρα. Ναι, μου σηκώνεσαι. Τώρα μόλις σου κάνατε τη διδάξη τύπο γιατρός. Να ετοιμάσω κάτι να φάμε. Όχι, κούκλα μου, ετοίμασα εγώ. Βράζω κοτόπουλο να πει στο ζουμάκι. Που είναι δυναμωτικό, δεν είμαστε καλά. Ξάπλωσε παρακαλώ. Μα ούτε ένα καφεδάκι δεν σου έκανα. Βρέα στον καφέ, έχω δουλειά να τελειώνουμε. Έχω απλώ και την πουλιάδα. Πέσα γρήγορα. Σκεπάσου. Άκου. Θα είμαι εγώ εδώ πέρα και θα κάνω το παιδί δουλειές. Τι λέει μωρέ εδώ πέρα? Δεν μπορείτε να λειτουργήσετε το μηχάνημα αν το καπάκι δεν είναι κλειστό. Δηλαδή αυτό εδώ το καπάκι να είναι κλειστό. Βεβαιωθείτε ότι το... Καλά. Τι κουβένασα. Ούτε εγώ καταλαβαίνω τίποτα και πρέπει να είμαι διαβασμένη για το σεμινάριο. Καλά, εγώ δεν καταλαβαίνω από αυτό το κουφά, τι να σου πω. Ο πατέρας σου ξέρει, αλλά βλέπεις λύπη. Άσε μας μωρέ με το ανθρωπάκι, τι να ξέρει να πούμε. Μα καλά, γιατί μιλάς πάντα έτσι για τον πατέρα σου, Άντε, γεια. Έλα εδώ, αφού μπορείς να με βοηθήσεις. Άντε, γεια. Ψέτονε. Ω, καλώς την περιστρόικα. Γεια σου, τυραγιού. Σαν παγωτό Σικάγο ντύθηκε ο δικός μου. Να με... Πού ήσουν εσύ? Κρήτη ήμουνα, ρε πέρα, πού ήμουνα, δεν ξέρεις πού ήμουνα. Τουρίστας είχες πάει. Ούτε στο εξωτερικό αν πήγαινες δεν θα αργούσες τόσο. Ρε βρέα, βρήκα το παιδί μας άρρωσε, τη λενιό μας, να μην της πάω γιατρό, να μην την περιπτώ, να μην της πάω φάρμακα. Και ήταν ανάγκη να είσαι έτσι ντυμένος. Και με την άμπλα θα γύρναγα, ρε πέρα, πού να βρω λεφτά. Κριτικό πέλαγος αυτό, κολυμπητός θα γύρναγα. Βρήκα κάτι τουρίστες και μπερδεύτηκα στην πτήση και ήρθα με τσάρτα. Και αν σε παίρνανε χαμπάρι ότι δεν είσαι στο γκρουπ. Θα με πετάγανε από το αεροπλάνο. Σημασία έχει ότι ήρθα τσάμπα και το παιδί είναι καλά. Αν δεν είσαι κουρασμένος, θέλω να με βοηθήσεις. Σε τι να σε βοηθήσω? Να μωρέ, αυτό εδώ το μηχάνημα δεν το καταλαβαίνω και το προσπέκτους δεν με βοηθάει καθόλου. Ρε βερά, έχω να ασχοληθώ με σοβαρά πράγματα. Σήμερα είναι Κυριακή να κάνω καμεροκάματο στέκης πενιάς. Με αυτές τις αηδίες ασχολούμαι. Ώστε αηδίες, Αηδίες, βέβαια! Αηδίες!
δεν ξαναμπλέκω πάλι. Μου βγάλε το λάδι, ναι ξετίναξε. Τεινάζω το γιακά, χτυπάω το κεφάλι. Απαπαπαπα μου παίζει το παπά. Ψυχοβγάλτρα, ψυχοβγάλτρα, δεν τα θέλω τα φιλιά σου πίσω πάρτα. Αρκετά εγέλασες, κλάψε και λιγάκι. Ψυχοβγάλτρα, ψυχοβγάλτρα, σου φερνόμουνα καλά, φέρνω σου σκάρτα. Όμορφα τα πέρασες, πάθε και λιγάκι. Εσύ, δεν με γνωρίζεις ρε. Στη Θεσσαλονίκη τον περασμένο μήνα με την Ολυμπιακάρα, τώρα σε θυμήθηκα. Πάω να δώσω κάτι παραγγελίες και να τα πούμε. Κάτσε ρε, βιάζομαι. Φεύγω νωρίς για Θεσσαλονίκη. Με την ομαδάρα, όχι με μοσχάρια. Τι καλά παίρνω τα μοσχάρια από ποδόσφαιρο. Τι κατάλαβες, έχω φορτωμένα κάτι μοσχάρια και θα τα ξεφορτώσω στη Θεσσαλονίκη. Άσε και είχα και ένα εργάτη και κούφηκε. Τι, εργάτη, εγώ τι κάνω. Είσαι ρε. Αν είμαι λέει, θα πέσει και μεροκάματο και θα δω και το παιδί μου. Ναι, ρε, μην με στήσεις. Ας διαβεστεί ρε, πάντα τηλεφώνεις τη γυναίκα μου. Μάλλον όχι, άσε, για θα την ξυπνήσω. Θα αφήσω γράμμα. Εντάξει, να μην σε πάρω ύπνος. 3 ώρα ξεκινάμε από την Κυριαταγορά, Δεν θα γίνουν τέτοια πράγματα. Τι λες τώρα, λοιπόν. Πάω μια στιγμή να αφήσω το μεροκάμα στο σπίτι, θα σου φέρω και ένα ουίσκι εντάξει, και έρχομαι αμέσως, εντάξει. Λοιπόν, Βέρα, φεύγω για Θεσσαλονίκη και επιστρέφω το βράδυ. Σε φιλώ, Κώστας. Βρε καλό στον ηχθοφύλακα. Όπου μου δυσπάσε. Καλά ρε παιδάκι. Γιατί δεν θέλει να μιλήσεις με σαν άντρες. Γιατί έχει κολλήσει η βελόνας, όλα τα ίδια και τα ίδια μου λες, εντάξει. Εντάξει, σου μιλάω με καλό τρόπο. Μη με κάνεις και αλλάξω τακτική. Ο πατής τον παίζουμε και σκληρή τώρα. Ήθελα να ξέρω ποιοι είναι αυτοί που σου αλλάζουν τα μυαλά να τους βρω να τους πας στα μούτρα. Σιγά τα αίματα. Θα τους φάξω ρε. Θα τους φάξω σαν κοτόπουλα, σιγά σαν κοτόπουλα. Τι φωνές είναι αυτές νυχτιάτικα. Ο γέρος βγάζει δόντια και γκρινιάζει. Ωραία, να τους βρω και θα τους πω εγώ. Έχει χάρη που θα χάσει το φορτηγό. Πού πας τέτοια ώρα. Σου έχω αφήσει σημειώμα. Θεέ μου, να μένουμε στο ίδιο σπίτι και να αλληλογραφούμε. Κοίτα που καταντήσαμε. Πού να πηγαίνει άραγε. Τον έπιασε το αιμοβορικό του. Πάει λέει να βρει τους φίλους μου να τους φάξει. Άμα τους βρει. Παναγία μου, μην κάνει κανένα κακό. Ίσα μωρέ το ανθρωπάκι. Ίσα. Μόνη στο διπλό απόψε. Πολύ σιγά δεν πάμε ρε φίλε. Δεν μπορώ ρε φίλε να τον καζώσω τώρα με 2 τόνους μοσχάρια. Όχι ξέρεις κάτι. Θα αργοπορήσουμε και δεν θα προλάβω όλο το παιδί. Μη σε νοιάζει, θα προλάβουμε. Τι διάλογο, πρώτη φορά την κάνω τη διαδρομή. Καλά τι γίνεται εδώ. Κατάληψη. Δεν είμαστε καλά. Σε παρακαλώ δεν κατεβαίνει να τους πεις ότι είναι μεγάλη ανάγκη να δω το παιδί μου και ότι θα βρωμίσουν και τα μοσχάρια. Συνάδελφοι, θα σας καταλάβουν. Για να δούμε. Άλλο και τούτο.
είναι ρε παιδιά. Τι έγινε, βλέπεις κλειστός. Ωραία, εγώ πώς θα περάσω τώρα. Εμείς δηλαδή τι κάνουμε που είμαστε εδώ. Εσύ πρέπει να περάσεις, να πας από τα βουνά ρε. Καθίστε ρε παιδιά, εδώ είναι ο δρόμος, σε ποια βουνά δηλαδή. Τον κλείσαμε ρε φίλε τον δρόμο, κατάλαβες. Γιατί? Γιατί έτσι δεν χτυπούμε πιο Έλα αδερφέ μου. Θέλω να πάω Θεσσαλονίκη κυρία μου. Θα πας από εκεί να πάρεις τη θάλασσα. Καλά εγώ αυτό είναι το πρόβλημα. Άσε μας κάτω μάνα. Μη σας στέλνουμε τώρα. Τι να γίνει, δεν βλέπεις να παθαίνω να περάσω. Καλά, έχεις προηγούμενα μαζί τους. Έχω, αμόρε, με τον Υπουργό έχουν αυτή προηγούμενα, γιατί σου λέει. Ρε, άμα θέλει να περάσει ο Υπουργός, περνάει από πάνω με ελικόπτερο. Εγώ το ξέρω, αλλά αυτοί δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Δεν πάμε από τον παλιό. Το παλιός κλειστός είναι. Τους. Και τώρα τι κάνουμε, δηλαδή. Το βρήκα. Τι, βρήκες πέρασμα για Θεσσαλονίκη. Για Θεσσαλονίκη, ρε. Πίσω θα πάμε να ξεφορτώσουμε. 2 τόνους μοσχάρια. Ναι. Ρε, θα μου πες τα νεφρά στο πάτωμα. Με τα νεφρά σκέφτες εσύ. Ή τα σφαχτά που είναι γεμάτα στα αίματα. Ωραία, μοβόρικο φορτίο. Καλά με έμπλεξε για τα καλά, ρε. Σάλτε να φύγουμε, άντε. Και σε παρακαλώ, Σωτήρη, απόψε να φροντίσει να γυρίσεις πριν από τον πατέρα σου, έτσι. Δουλειά του και δουλειά μου, εντάξει. Α, μην μιλάς έτσι, σκοτώνεται κάθε μέρα. Έλα μωρέ, σκοτώνεται να πούμε. Ποιος ξέρει πού γλεντάει να πούμε και μας το παίζει ψόφιος. Α, σώπα, επιτέλους, Θεσσαλονίκη είπε ότι πάει. Θεσσαλονίκη, καλά, αυτό σε λέει ότι πάει να σφάξει τους φίλους μου να πούμε. Ποιους φίλους σου, μωρέ. Θεέ μου, τι έπαθες, πώς έγινες έτσι. Πάνω από 40 σφαχτά. Ωχ, άσχετους καθάρισε για φίλους μου. Ποιους φίλους σου, μωρέ. Τέτοιο βόδι που είσαι. Στη Βηρετό ήσουνα. Πώς τσακώθηκες, μάνα μου, έτσι, με ποιους. Με τα μοσχάρια τσακώθηκα. Το πέταξε τον κουφό γιος, με τα μοσχάρια τσακώθηκες. Με την τύχη μου τσακώθηκα. Απεργίες, μπλόκα, αποκλεισμοί. Όχι, Παναγία μου, θα λιποθυμίσω, δεν πάω. Να σταθείς στα πόδια μου. Στο κάτω. Σιγά με λερώσεις. Με λερώσεις. Όχι, μέσα μου. Αυτό πάλι. Να σου πω, αυτό είναι που λέμε του άνατος στα αίματα. Μα Κώστα μου, τόσο κουρασμένος είσαι. Κώστα, αυτός κοιμήθηκε κιόλας. Κώστα, κατέβα, είναι έτοιμος ο καφές. Θα αργήσεις να ανοίξεις το μαγαζί. Ξημέρωσε. Κατεβαίνω. Ρε, καλό στα μάτια μας τα δυο. Πάλι το κατηγητικό. Γιατί σε πειράζει δηλαδή. Δηλαδή, πού το πας τώρα, να μας κάνεις νταντά. Μη με αναγκάσεις, το είπα να φερθώ με άλλη γλώσσα. Το πας φύρι σε τρώει ο κόλος σου. Κοίταξε, μη μου τη βιδώνεις για θα σε κάνω σκόνη, εντάξει. Δηλαδή μας απειλείς τον πατέρα σου. Τον πατέρα σου, ρε. Είναι τρελός σου. Είναι τρελός. Βοήθεια. Θα με σκοτώσει, είναι τρελός. Είναι τρελός. Βοήθεια. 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 Βοήθεια, είναι τρελός. Βοήθεια. Φύγε, κόλλα μου, φύγε! Έξω, εξάσου! Έξω από το σπίτι! Τελείωσε, σου είπα! Άστονε, άστονε! Άστονε, παρτιζόν, και φύγε! Άστονε! Άντε! Δεν μπορώ να το παρέσει, αλλά μας έρετε χωρίς κάθε μέρα! Άσε μας, μπορεί να μπορεί να ησυχάσουμε σε αυτό το σπίτι με τα σπαστικά του γέρου να πούμε Κάσα! Το καθήκη! Κάσε! Σταμάτα, φύγε και σου είπα! Με τα κάνω κιουζιλίκια σου να πούμε, έλα εδώ να δεις! Όχι, έλα εδώ να δεις! Έλα εδώ που σου λέω, έλα! Έλα εδώ! Έλα εδώ σου λέω! Έλα εδώ να δεις, όχι, όχι να δεις, έλα εδώ! Που θα μου δίνει ο Τάνος να πούμε! Εδώ, εδώ! Ορίστε, ορίστε! Μια ζωή κακομοίρης για να το παίζει τουρίστα στον τζάμπα να πούμε! Δεν το πάω που να πάρει ο διάλος! Δεν το πάω! Κατάσταση είναι αυτή! Θεέ μου! Άντε τώρα να τα μαζέψεις! Έφτασα. Το τάβλι είπαμε εδώ. Εδώ το τάβλι. Ορίστε. Εδώ τι είπαμε. Ματιά. Ορίστε. Ευχαριστώ.
Στάβλη και εδώ, άντε καλή επιτυχία. Εδώ καφές, ο βαρύς, εδώ. Ορίστε. Έχει και το νεράκι. Αυτό έχει άλλο μέτριος. Πώς με έναν κύβαστο, σε παρακαλώ. Εντάξει, έφτασε, 2 χέρια έχω, τι να κάνω, μόνος μου είμαι. Πολύ ζεστά το έχεις πάρει το θέμα μου. Ωραία, θα σε κάνω ξεφτέρι εγώ και το βράδυ θα σε πάρω σε άλλη επίδειξη. Α, απόψε δεν γίνεται. Είναι επέτειος στο γάμο μας με τον Κώστα. Μου υποσχέθηκε να με πάει σε κάποιο κεντράκι να διασκεδάσουμε. Τότε δεν επιμένω, όμως την εκδρομή στην Ισπανία θα έρθεις, Θα δούμε. Όχι, θα δούμε. Η εταιρεία μου δικαιολογεί άλλο ένα άτομο. Λοιπόν, αν δεν έρθεις θα βρω άλλη παρέα. Η εταιρεία σου πολύ σας προσέχει, έτσι. Τώρα είναι εταιρεία μας. Είναι μια προσφορά για τις δουλειές που διακρίθηκαν. Και όπως ξέρεις, εγώ είμαι από τις πρώτες. Λοιπόν. Απόψε θα το πω στον Κώστα και αν συμφωνήσει θα σου απαντήσω αύριο. Ωραία, ελπίζω να μην έχει αντίρρηση. Είναι ευκαιρία να ξεσκάσεις κι εσύ λίγο. Καφέδες, ποικιλίες, χλωρίνες, τσιμπιδάκια, φυτίνες, αυγά, ούζα, αναψυκτικά και παγωτά. Και έχουμε σύνολο 24.200. Καλά πήγαμε σήμερα. Έτσι λοιπόν θα είμαι άνετος το βράδυ με τη μέρα, ευτυχώς. Κλείσαμε. Κώστα μου, αδελφέ μου, συναγωνιστή μου, σώσε με. Λέγε μου, τι έγινε εσύ. Είσαι, Κωστάκι μου, η τελευταία μου ελπίδα. Λέγε μου, τι έγινε. Έχασα όλα τα λεφτά από την ίσπραξη που είχα μαζέψει από τα κουπόνια και αύριο παραδίνω. Καταλαβαίνεις θα πάθω, Πολλά. Πολλά. Με αυτά καλύπτουμε. Ο Θεός να σε έχει καλά, Κωστάκι μου. Ο Θεός άσε, από σένα τα θέλω, δεν θέλω εγγύητη. Αύριο μεθαύριο θα στα φέρω εγώ ίδιος. Και αν δεν στα φέρω εγώ ίδιος, θα στα στείλω με άλλο αγωνιστή. Ένα ξέρει μονάχα ότι μεσώνεις, όχι τίποτα άλλο. Θα γινόμουν ρεζίλη. Και τι θα έλεγε και ο Γκορμπατσόφ, χωρίς το καθήκη έφαγε τα λεφτά. Κώστα μου, το κόμμα σε ευγνωμονεί, σε ευχαριστώ. Ευχαριστώ, Παναγία μου, Γαβρίκα. Το κόμμα ευγνωμονεί. Η Βέρα όμως. Έλα βρε Κώστα, μου άργησες. Εγώ είμαι έτοιμη. Ευτυχώς που εσύ ετοιμάζεσαι γρήγορα. Δεν μου λες Βέρα, λεφτά έχουμε πουθενά. Τι λεφτά, πού να τα έχουμε. Τότε δυστυχώς ο εορτασμός της επετείου μας αναβάλλεται για τεχνικούς λόγους για αύριο. Μα εσύ άλλα μου είπες στο τηλέφωνο. Ότι πήγες καλά, ότι το τακτοποίησες. Δυστυχώς το τηλεφώνημα έγινε πριν περάσει ο σύντροφος. Είπαμε οριστικά για αύριο. Κώστα μου, και αύριο κάτι άλλο θα σου τύχει, είμαι σίγουρη. Έλα ρε Βέρα, μην είσαι τόσο απεσιόδοξη, να τύχει. Μισό. Ναι. Νέα Δημοκρατία για Θεσσαλονίκη. Θαύμα. Ασφαλώς, αν δεν έχω εγώ που είμαι οργανωμένος οπαδός, ποιος θα έρθει. Και βέβαια. Ναι, λοιπόν, μου κλείνετε μια θέση για αύριο, έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Τα λέμε αύριο. Γεια χαρά. Να η ευκαιρία. Τσάμπα Θεσσαλονίκη να δω το παιδί. Πάλι. Τι πάλι, αφού ως χάρια ξεφόρτωνα. Κάτι άλλο βέβαια μου υποσχέθηκες για αύριο, αλλά δεν βαριέσαι Κώστα. Μαθημένα τα βουνά από τα χιόνια, Κώστα. Πέρα μου πατέρας είμαι, πρέπει να με καταλάβεις. Εγώ ξέρω ότι είμαι μια παντρεμένη ζωτοχύρα όμως. Αν ήσουν μητέρα θα με καταλάβαινες. Αν ήμουν μητέρα. Όμως δεν είμαι. Είμαι γυναίκα, Κώστα. Κάτι που εσύ το έχεις ξεχάσει από καιρό. Κάνε υπομονή και μεθαύριο θα δεις τι θα κάνω για σένα. Θα δεις πώς με λένε. Μη μ' αγγίζεις. Χάλασες όλη μου τη διάθεση. Για κοίτα τι τραβάμε εμείς παντρεμένοι πατεράδες. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Συνασπισμός 3, Πασόκ 2, λοιπόν, Νέα Δημοκρατία 1. Άρα παίρνουμε σακ βουαγιάζ νούμερο 1. Και τι άλλο είχαμε, να μην ξεχάσω και το μονοτικό. Τα πούμε το βράδυ. Τώρα πάω να ξαπλώσω να βγουν. Κοίταξε λίγα τηλέφωνα εδώ, εντάξει. Άμα το σηκώσει κανένας άσχετος, δηλαδή ο πατέρας μου,
Κάνε πως πήρες λάθος, εντάξει. Ή άσε καλύτερα να μην μιλάς καθόλου. Α, μπράβο, ναι, έγινε. Ναι. Εντάξει, άντε, τσάου. Ξύπνησες κιόλας. Τι να ξυπνήσω, ακόμα δεν ξάπλωσα, τώρα πάω να την πέσω. Πώς έτσι νωρίς εσύ? Να, πάω να πλύνω αυτά τα ρούχα και μετά να πάω για σεμινάριο. Δεν μου λες, εκείνο το ματωμένο το πουκάμισο του πατέρα σου το πήρε πουθενά το μάτι σου? Εγώ πού να το δω, θα το εξαφάνισε. Φαίνεται θα έκανε καμιά βρωμοδουλειά. Τι βρωμοδουλειά, μωρέ? Ξέρω εγώ, μωρέ, έτσι μου λοχτός όπως είναι αυτός, άντε να το καταλάβεις να. Σταματήστε! Αυτά που βλέπετε είναι λάφυρα! Έπεσα σε μια αφισοκόλληση του Πασόκ και πήγαν να με δίνουνε! Και ρίχνω άντε πείτε του κάνω μαύρου στο ξύλο και τους τα παίρνω όλα! Μέχρι το παντελόνι τους πήρα! Ακόμα και την κόλλα μου κολλάγανε λάθη! Ορίστε! Για να πιστέψετε! Δεν μου λες σε παρακαλώ, μήπως πήρε το μάτσου το καφετζή δίπλα? Χθες δεν είχε πει τίποτα, αλλά έτσι κάνει πάντα. Φεύγει και μας αφήνει χωρίς καφέ. Άμα τον δεις, πες σε παρακαλώ τον ζήτησε ο Θωμάς να του επιστρέψει κάτι. Αυτός ξέρει. Μάλιστα, αν το δω. Γιατί ποιος ξέρει που βρίσκεται. Σε ευχαριστώ πολύ. Άντε, γεια. Γεια. Ζήτω η νέα δημοκρατία! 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 Ανοιχτά είναι. Πάρα μου, παρολάκι μου, παιδί μου! Πατέρα, θα με περίμενες, Τι είναι αυτά, ρε πατέρα? Καλά, δεν χάρηκες που ήρθα. Τι να χαρώ? Να μου έρθεις έτσι ντυμένος νεοδημοκράτης? Καλά, δεν μου λες, ρε πατέρα. Εσύ δεν ήσουν συνασπισμός? Βρε, άστα αυτό έτυχε, άστα πολιτικά κατά μέρος. Πες μου εσύ πώς περνάς. Πώς να περνάω, εξετάσεις εδώ. Καλά, δεν θα σε απασχολήσω πολύ, θα φύγω γρήγορα. Να μην χάσεις τη συγκέντρωση, έτσι. Ρε, ποια συγκέντρωση, ποιος υπολογίζει συγκέντρωση. Ήθελα να δω το παιδί μου και απλώς έτυχε το πούλμα να είναι τέτοιο. Καλά, ρε πατέρα, εντάξει, θα τα πούμε σύντομα στην Αθήνα που θα κατέβω να ψηφίσω, έτσι. Μπράβο, λοιπόν, εσύ κάτσε διάβασε, δεν μου λες τη στέγη που έσταζε. Τη φτιάξανε, τη μονώσανε. Τι να φτιάξουνε, ρε πατέρα, και ξέρεις, έχουμε πει 1000 φορές στον διευθυντή της φοιτητικής εστίας να τη φτιάξει, αλλά αυτός μας γράφει. Μας γράφει, Ναι, αλλά ο πατέρας σου λες και τα ήξερε όλα. Τώρα να δεις τι έφερα. Όχι, θα αφήσω εγώ το παιδί μου να βρέχεται, να μουλιάσει, να γίνει παπάρα. Κοίτα εδώ, το βλέπεις. Τι είναι αυτό? Μονοτικό. Ας την περάσω 2 χεράκια και δεν θα τρέχει στα αγώνα. Λοιπόν, πάω γρήγορα γιατί πρέπει να βρω και το κούλπαν. Καλά, ρε πατέρα. Έρχομαι αμέσως. Κάτσε μην έρθει κανένας φίλος από το κόμμα και γίνεται να λες. Πώς βρέθηκες εσύ εδώ? Να μόνος την ταράτσα ίσα. Καλά, εσύ ποιος είναι? Ο διευθυντής της αστείας. Α, ωραία. Τι ωραία βρε μάστορα. Άλλα σου είπαμε κι άλλα φτιάχνεις. Εμένα. Τι μου είπατε? Δεν είχαμε πει για τις βρύσες που στάζουν. Οι βρύσες στάζουν, αλλά βλέπω ότι η πλάκα τρέχει. Τα παιδιά χρειάζονται ομπρέλα. Άσε με σε παρακαλώ να κάνω δουλειά μου, χάσει το πούλμα. Καλά, συνέχισε. Κι άμα τελειώσεις, έλα να φτιάξεις τις βρύσες. Πάρ' τον και στο γάμα σου και του χρόνου. Άσε με να τελειώνουμε. Γιάννη, να δεν πρέπει. Σήμερα φτάσαμε Αθήνα. Τι έγινε? Αθήνα φτάσαμε. Όλη νύχτα ταξιδεύαμε. Κι είμαστε από χθες τα χαράματα στο πόδι. Λοιπόν, ώρα να δείξουμε τι είμαστε. Πάμε παιδιά. Όλοι
Ζήτω η νέα δημοκρατία! Εσύ, τραμπούκος δέρνει στο κολλητή. Πω, θέμα το κάνει Πασόκηδης ρε. Εσύ, δικός μας είναι ρε ο Κώστας, καλά το έκανε. Μπράβο ρε παιδιά, θα τον άφηνε εγώ να καπελώσει τις αφήσεις μας. Ξέρεις ποιος είμαι εγώ, του κάνω τη μάπα αγνώριστη το ξύλο. Κύριε μου! Να σου πω, εσύ έκανες τη μάπα αγνώριστη του αφισοκολλητή. Είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Βρε τώρα δεν το πες. Τώρα δεν το πες. Αφού τα άκουσα με τα αυτιά μου από εδώ έρχομαι, από πίσω έρχομαι. Λάθος κάνεις. Πάμε στο τμήμα, πάμε στο τμήμα. Πάμε στο τμήμα να σε αναγνωρίσει το θύμα σου. Εγώ να έρθω στο τμήμα να με γνωρίσει. Βέβαια, αυτόν που έδινες, άντε προς πάμε. Το παιδί μου έδιρα εγώ. Α, ώστε έδινες και το παιδί σου. Πάμε μέσα. Με έφερε μέχρι εδώ και τον έδιρα. Πάμε μέσα. Σκάστε. Πάμε ρε. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Με σακάτεψε το ξύλο φασίστας, κύριε αστυνόμο. Κάνουμε ό,τι μπορούμε, κύριε. Εμπρός. Κύριε Δικητά, πιάσαμε στον δρόμο το δράστη του ξυλοδαρμού. Παίρνω μέσα. Μάλιστα. Μωρέ, πρέπει να ταχύτητα με το πρώτο, έτσι. Λοιπόν, εγώ είμαι κομματικός τέλογος και μου περνάει. Θα φροντίσω να πάρει προαγωγή ως την. Άσε τα κομματικά και τις αιτίες και δεν ξαναναγνωρίσεις τον άλλον. Μάλιστα. Εγώ δεν έδιρα κανένα. Σύντροφε εδώ, Σύντροφε! Εσένα βρήκα να πιάσουν, μωρέ. Τα κάνουν πλακάκια. Σας παρακαλώ, κύριε. Προσέξτε πώς μιλάτε. Να προσέχω πώς μιλάω, Αυτό δεν θα περάσει, έτσι. Πιάνετε τους αθώους πολίτες και τους φτέρχες τους αφήνετε να φύγουν. Πολλά λες! Εσύ είσαι ελεύθερος, μπορείς να πηγαίνεις. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Δικητά. Θα ξαναγυρίσω, έτσι. Σύντροφε, στάσου ένα λεπτό. Σύντροφε. Τι έγινε, με θέλουν να πίσω. Όχι, εγώ σε θέλω. Αύριο έχουμε τη συγκέντρωση της Πάτρας. Θα έρθεις. Δεν μπορώ, αύριο είναι η γιορτή της γυναίκας. Ποιος το είπε ότι είναι η γιορτή της γυναίκας? Της δικής μου γυναίκας. Έχω κάποια επέτειο, καταλαβες. Θα ξενυχτήσω. Καλά, πάρ' την κάρτα μου. Και όταν αποφασίσεις, μου τηλεφωνείς. Εγώ κανονίζω τα πούλμαν. Πάρε μου ό,τι ώρα θέλεις, δεν ξέρεις τι γίνεται. Εγώ ξαναπάω μέσα. Τι πάει να κάνεις, ανάκριση? Όχι. Πάω να πάρω τα στοιχεία του αστιφύλακα που σε συνέλαβε. Θα το μεταθέσω. Ρε, άστον μη δίνει συνέχεια. Το καθήκον του έκανε. Μόνο ποιο καθήκον του έκανε, θα το στείλω στην Κρήτη. Αν δεν το στείλω στην Κρήτη, να μην με λένε Μάρκο. Τι να πάω στην Πάτρα, αφού πήγα. Δεν καλύτερα να πάω σπίτι, θα περιμένει τη Βέρα. Βέρα! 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 Ναι! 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 Μιλήστε, μπρος! Ποιος είναι? Ναι! Θα μιλήσει, Αξιανέ μου! Το κλείσα. Άλλη αλληλογραφία. Αγαπητέ μου σύζυγε και συγκάτοικοι, αν πεινάς υπάρχει κονσέρβα στο ψυγείο. Είμαι στο σεμινάριο. Αν καταφέρουμε να συναντηθούμε θα τα πούμε. Φιλάκια, Βέρα. Λοιπόν, αγαπητή μου, αγαπημένη η γυναίκα, το βράδυ να είσαι έτοιμη να γιορτάσουμε την επέτειο του γάμου μας. Ο κόσμος να χαλάσει, θα βγούμε. Σε φιλό, Κώστας. Ναι, ναι, ναι. Για να μιλάς ρε παιδάκι μου, ποιος είσαι, τι θες. Ναι, ας. Το κλείσε. Καλά, περίεργα πράγματα συμβαίνουν σε αυτό το σπίτι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Τηλέφωνα, αλληλογραφίες. Τέλος πάντων, πάω να αλλάξω να βάλω τώρα τη δουλειά γιατί έχουμε έξω το βράδυ, πρέπει να δουλέψουμε.
Καλώς ήρθατε. Ο κύριος Κωνσταντίνος Τσακανίκας. Μάλιστα, τι θα πάρετε? Τις εισφορές που χρωστάτε στο ΤΕΒΕ. Ξέρετε, έχετε καθυστερήσει πολύ και έχουν πάρει προσαυξήσεις. Εγώ πού να τα βρω? Τι θα πει που να τα βρείτε? Λέω εγώ πού να τα βρω γιατί είμαι καρσόνι. Ο Τσακανίκας ήταν αφεντικό, δεν είμαι εγώ. Και γιατί λες ότι είσαι ο Τσακανίκας? Άκουσα που λέτε το Τσακανίκα και λέω είναι το μαγαζί του Τσακανίκα. Εγώ λέγομαι Μαρίνος Μαρινόπουλος, να δείξει ταυτότητα. Τι θα γίνει με τα αφεντικό, ξέρετε πόσες φορές έχω έρθει και λείπει? Αφεντικό είναι όποτε δεν έρχεται. Να σου φτιάξω καφεδάκι. Όχι. Να σου δώσω κουπόνια πασόκ συνασπισμού. Ουξού! Αφιέβαμα, δικός μας, Νέα Δημοκρατία. Άμα είναι και το κόμμα μας, τότε φέρε δύο. Αμέσως. Γεια σας, καλή σας. Μην ξεχάσεις να πεις στο αφεντικό ότι πέρασε το ΤΕΒΕ, Μην με ήσυχος, σαν να το είπες τον ίδιο. Γεια σας ομοειδιάτη. Να είσαι καλά, γεια χαρά. Καλώς ευτήκαμε. Θα πάει καλά η φορά. Προχώρα ρε, ύπνε! Ξέρεις σε ποιον θα δώσει τα λεφτά? Ναι, αφεντικό, εντάξει. Στα χέρια του, έτσι. Για βλήμα μέχρι τώρα. Μη δεις καμιά γκόμενα και την πάρεις από πίσω. Όχι. Πάρ' τα, φεύγα, δώσ' τα κι έλα. Γλίγορα, εγώ έχω τραπέζες πια. Γλίγορα! Περίπτερο, άνοιξε. Τι έγινε? Απορριπαντικά, φυτικά έλαια, αυγά. Τι είναι αυτά που μου κουβάλεις εδώ, ρε? Τηλεφώνησε η γυναίκα σου. Πάλι? Πόσο κάνουνε? Υπάρχει αναλυτική κατάσταση. Ορίστε. 1300. Ορίστε. 1500. Ρέστα δεν έχω αργότερα. Για στάσου εσύ. Πότε τηλεφώνησε η γυναίκα μου, αφού λείπει? Έλα ρε Βασίλη, έχουμε έξω τα παιδιά σπουδάζουμε. Και τι με νοιάζει ρε, μας τα κάνουν τα παιδιά ρε, πάρ' τα πίσω από το χάμο. Μετά την απομάκρυνση του ταμείου, ουδέν λάθος αναγνωρίζεται. Γεια χαρά, τα ρέστα μετά. Για φάει ένα καφέτσι ρε, το φοβηθεί το μάτι μου ρε, τι πράγμα είναι αυτό ρε? Δυο πράγματα 1300 δραχμές. Πάλι κλειστός είναι. Συγγνώμη, είστε ο κύριος Κώστας Τσακανίκας? Ουχ, πάλι το ΤΕΒΕ. Όχι παιδί μου, εγώ λέγομαι Μαρίνος Μαρινόπουλος. Έχω και ταυτότητά σου. Τι είναι την κάνω ταυτότητα, εγώ το αφεντικό σου θέλω, πού είναι? Δεν μου λες χρωστάει πολλά το αφεντικό μου για να ξέρω. Ξέρω εγώ λεφτά ήρθα να δώσω. Τώρα πλάκα μου κάνεις. Μοιράζει το ΤΕΒΕ λεφτά. Ποιο ΤΕΒΕ μωρέ, το αφεντικό μου ο Θωμάς με έστειλε. Α, ο Θωμάς. Έτσι μιλάτε, τι κάνει ο Θωμάς? Πέρασε καμιά-δυο φορές από εδώ να βρει το αφεντικό σου, αλλά έλειπε. Πέρασα και εγώ σήμερα, τίποτα, τζίφος. Λοιπόν, εγώ είμαι το αφεντικό της Τσακανίκας, έχω μοιραζεί τη ταυτότητα. Περίμενα. Έλα τώρα, λιγούρι. Δικά μου τα λεφτά. Μυρίσκεις λεφτά και πάνε τα φας τώρα. Μάνα μου, δικά μου τα λεφτά. Σε τα μάς τώρα. Εγώ. Άντε. Του τα είχα δανείσει εγώ, γιατί έχει χάσει τα Έλα κουπόνια. τώρα λεφτά. Άσε με κάτω, ρε. Έλα βρε Κώστα, επιτέλους άρχισες. Θέλω το να αλλάξω και φύγαμε αμέσως. Να το δω και να μην το πιστέψω. Στο έγραψα και στο υπέγραψα. Είπα θα βγούμε και θα βγούμε. Α, πίσω. Ναι. Με τη Νέα Δημοκρατία, το κόμμα μας, για Θεσσαλονίκη, όχι και ήρωας. Μπα, δεν γίνεται με τίποτα. Ορίστε. Πώς, περιοδία Πάτρα, σοβαρά. Ας πάνε και τίποτα άλλο, εμείς θα πηγαίνουμε. Άστο, να μένει. Να μένει το δεις. Ευχαριστώ πολύ. Γεια χαρά και με την νίκη. Είπα κι εγώ πάλι. Είπαμε. Πάει και τελείωσε. Θα βγούμε και θα βγούμε. Λοιπόν, πάμε γρήγορα να αλλάξω. Μην τυχόν και μας προλάβουν άλλοι. Άστο να χτυπάει. Άστο να χτυπάει. Είπαμε.
θα βρεθούμε το βράδυ στο μπαρ. Έλα πάλι το βράδυ στο μπαρ, να βρεθούμε μαζί στο σκοτάδι. Όλη η Αθήνα χωράει σε ένα μπαρ και το μίσος της γίνεται χάδι. Θα βρεθούμε το βράδυ στο μπαρ με ήχους ροζ και γαλάζια φωτάκια σε μια Ελλάδα που κάνει τη στάρ, μέλα με ξεφτισμένα γοβάκια. Θα βρεθούμε το βράδυ στο μπαρ. Αλλά τώρα να δεις πώς θα περάσει. Πολύ ωραία περάσαμε. Περίμενε. Τώρα θα σου πω. Περίμενε. Μην είσαι ανυπομονός. Περιμένω να ντυθώ πρώτα. Κάτσε, περίμενε. Ναι, με τα ρούχα. Περίμενε γιατί έχω ανάψει. Έχεις ανάψει, αλλά όμως να βγάλω τα ρούχα μου. Περίμενε. Πρώτα να βγάλω κι εγώ. Εσένα θα σε γδίσω εγώ. Ποιος είναι τέτοιο άλλο στο τηλέφωνο? Καλά, όποιος είναι να τον χέσω, Ναι, ποιος είναι? Πώς? Συμφοιτήτρια της Φανής? Απ' την Πάτρα? Το παιδί μου στο νοσοκομείο? Τη Ρόπιτα? Όχι, Παναγία μου. Καλά, κοπέλα μου, εντάξει. Αύριο το πρωί θα είμαι αμέσως εκεί. Ευχαριστώ, γεια. Μια μέρα λείψαμε και την κάναμε. Το βλέπεις? Καλά κατάρα έχουμε δηλαδή εμείς. Εγώ το ήξερα πως τελικά τίποτα δεν θα γινότανε.
Είπαμε, είμαι πατέρας, Βέρα μου, δείξε κατανόηση. Πάω να κάνεις και το ειστήριο. Όλο κατανόηση δείχνω όμως, Μόνο κατανόηση δείχνω. Ναι. Ναι, τον κύριο Μάρκο. Ο ίδιος. Έλα, σύντροφε, για χαρά, ο σύντροφος είμαι. Από το πρωί στο τμήμα. Καλά, το ήξερα ότι δεν είναι όλους στις 4 το πρωί. Ναι, αλλά σας είδα στον νόμο και την άχτηκα. Και λέω, δεν είμαστε καλά, φεύγουνε χωρίς εμένα. Αν δεν πάει ο οπαδός του Πασόκ, ποιος θα πάει. Δεν είμαστε καλά. Το ήξερα πως θα με βολέψει το πούλμαν. Εντάξει, σε ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, άντε για χαρά, καληνύχτα. Τι καληνύχτα, καλημέρα, σε λίγο φεύγουμε. Γεια σου. Για να κάνουμε το ανεπιστάμενο έλεγχο στα περιεχόμενα, να δούμε, είμαστε καθόλου εντάξει. Σήμερα πάμε με Πασόκ. Και άστρο, γεια. Ποιος μου βάλει το Ολυμπιακό στο Πασόκ, δεν είμαστε καλά. Και την ΑΕΚ στην Νέα Δημοκρατία. Ποιος να... Και θα σας πω Ινουδού. Καλά, δηλαδή εγώ να οργανώνομαι και να μου το χαλάνε. Δηλαδή έχουμε και εσωτερικό σαμποτάζ, έτσι. Γεια σου, κύριε Αποτσιά. Ορίστε. Τώρα είναι εντάξει. Υποτίθεται ότι πάμε για εκλογικούς σκοπούς. Αργωνοτούμε τέλεια. Συνεκτεθούμε και στον όχλο. Πάω να πω και καληνύχτα στη Βέρα. Αλλά θα τσαντιστεί. Και με το δίκιο της δηλαδή. Αλλά ώρα για έρωτες είναι. Όταν σκέφτεσαι το πόδι πώς να λειτουργήσεις. Βέρα. Βέρα, μέχρι να φύγω προλαβαίνουμε. Αν και βέβαια την χάλα στη διάθεση, αλλά το χρέος είναι. Μ' ακούς. Βέρα, συνεχιές. Βέρα, συνεχιές. Τι να κάνω, αφού είμαι ο πατέρας. Ρε εσύ, τον θυμάσαι? Αυτό δεν είναι ο Ερωάνου. Μα θα έχουμε διαρροές. Παρακαλώ, τι θα πάρετε? Συναδέλφισσα, επειδή πλάκωσε πολύς κόσμο να εξυπηρετήσω. Καλά, όπως θέλετε. Έτσι, με τον Παρτών, για το μεροκάμα το πάμε. Επαγγελματίες είμαστε. Παρακαλώ, ακούω παραγγελία. Ένας. Τι έγινε, παιδιά? Ρε εσύ, τι γίνεται με σένα? Ψόφοι είναι, πήγα να κόψω κίνηση, δεν κάνουνε μία. Η νίκη μας ανήκει. Είπαμε κι εμείς. Κάνε δουλειά σου, το μεροκάματο να βάλει. Τι δουλειά κάνουμε, για το μεροκάματο τα έκανα. Έλα και έλα. Τι τους μιλάς, πήγα να κόψω κίνηση. Καλά ψόφοι είναι, η νίκη μας ανήκει, τους έχουμε από κάτω. Απάνω να τους πάρουμε τον αέρα. Πάω για νερά τώρα, έτσι. Άντε, ξαναπάνε. Τσάκαλα στο πόρτας, έτσι. Με ζητήσατε. Φεύγεις για την Κρήτη. Αποστολή. Μετάθεση. Μετάθεση. Μα κάνουν μεταθέσει σε προεκλογική περίοδο. Πώς τα κατάφερες, μέσον έβαλες? Μα τι λέτε κύριε Δεδικήτα, τι μέσον.
Κάποιος μου την έφερε. Εκείνοι οι δύο που είχαμε συλλάβει. Ο ένας που το έπαιζε κομματάρχης γύρισε πίσω και ζητούσε τα στοιχεία σου. Σωστά. Αυτοί οι δύο μου τη φέρανε. Έχετε δίκιο. Δεν θα πετύχω κανένα πουθενά, αλλά σας ορκίζω μέσα, θα το συντρίψω. Θα μαρτυρήσει της μάνας του το γάλα. Χειρουργείο, εδώ πάει για τυρόπιτα. Ποιο χειρουργείο? Μα τι λέτε κύριε, μια σκολικοειδίτητα ήταν, πήγαν πάρα πολύ καλά. Σκολικοδίτη, σε ποιο δωμάτιο? Στο πρώτο αριστερά. Εντάξει, να σε κάνω. Πάλι μου, κοριτσάκι μου, πώς είσαι? Πώς είσαι, μωράκι μου? Τίποτε δεν. Πότε ήρθες? Με το πούλμαν του κόμματος ήρθε. Του συνασπισμού. Τώρα σασπισμός. Δεν σου παθάρθω με άλλο κόμμα, κούκλα μου. Γιώργο, ο μπαμπάς έγινε δικός μας. Πασόκ έγινε. Γιατί, αφού μου το υποσχέθηκε. Μωράκι μου, μη στεναχωριέσαι γι' αυτό. Πριν συνασπισμός, τώρα Πασόκ, αργότερα Νέα Δημοκρατία, εκεί θα τα χαλάσουμε. Μα τότε καλώς ήρθατε. Στην Πάτρα ή στο κόμμα? Ο πατέρας έχει πολύ χιούμορ. Πού να παιδί καλός μου, τώρα έχω μια ψυχολογία με το παιδί μου. Σε λίγες μέρες θα έρθω να ψηφίσω στην Αθήνα. Ναι, θα έρθει και αδερφούλης από τη Θεσσαλονίκη και αδερφούλας από την Κρήτη και θα το γιορτάσουμε όλοι μαζί. Θα μαζευτούμε, ξέρεις τι ώρα θα περάσουμε. Βρε Γιωργάκη, ναι. Μια και θα γίνει αυτό το μάζωμα, δεν έχεις πει στην Αθήνα, λέω εγώ για λίγο. Εγώ δυστυχώς ψηφίζω στη Θεσσαλονίκη. Ένα σταθμό στην Αθήνα δεν κάνει κακό. Καλά, εντάξει, θα δούμε. Ευχαριστώ πάντως. Να είσαι καλά. Λοιπόν, θέλει να σου φέρω γιατρό, να σου φέρω φάρμακα, να σου φέρω, να σου φέρω τίποτα να φας απ' πίσω. Κάνα φρούτο, θες φρούτο, να σου φέρω κάνα χυμό. Δεν χρειάζεται. Πες μου τι θες. Δεν χρειάζεται να ξοδεύεις, παπά. Ξέρω είναι ο Γιώργος εδώ. Μπρε, άστο Γιώργο, εδώ ο πατέρας σου, ό,τι θες εδώ, εγώ είμαι για σένα. Δεν χρειάζεται τίποτα. Λοιπόν, περίμενα μια στιγμή εδώ πέρα, δεν μου λες παρακάτω το λιμάνι που είναι, κατά μου πες. Είναι στο ρολόι, στην πλατεία από κάτω. Εκεί που κατεβαίνουν τα πούλμανα, θα πω που είναι. Ναι, εκεί. Εκεί είναι. Ωραία, λοιπόν. Αλλά γιατί, τι το θέλετε το λιμάνι? Δουλειά δική μου. Κάτσε παρακαλώ δίπλα της, μη φύγεις καθόλου, έτσι. Και έρχομαι σε λίγο. Έτσι, κούκλα μου. Εγώ είμαι εδώ, μη στεναχωριέσαι καθόλου. Ο μπαμπάς μου εδώ, γεια σου. Έτσι, έρχομαι σε λίγο. Εντάξει. Εσύ, Έφη μου, έλα, γεια σου. Φιλενάδα, τι θα γίνει επιτέλους με την εκδρομή? Σήμερα πρέπει να δηλώσω. Σήμερα πρέπει να δηλώσεις. Βέβαια. Λοιπόν, θα έρθω. Ωραία, το έπες επιτέλους στον άντρα σου? Όχι, αλλά θα του αφήσω σημείωμα. Άλλωστε αυτός δεν λέει να ξεκολλήσει από την Πάτρα. Πατρίτσα μου, κοριτσάκι μου, είδες όρθα. Στο πάτο, θα έρθω. Βλέπεις τι σου φέρα. Τα γλυκούλια σου, τα λουλουδάκια σου μέσα αριστερά που μυρίζουν. Βλέπεις. Σου φέρα χειμώνα πίσω τα ανεψάς και βεσινάδα και πορτοκαλάδα και ένα μάτσο περιοδικά να μου διαβάζει να περνάει η ώρα. Πολλά έξοδα έκανες, μπαμπά, δεν χρειαζόταν, δεν είχα τίποτα σοβαρό. Βρε, για εσάς είναι ο μπαμπάς, για εσάς δουλεύει, για τα παιδιά, για ποιον δουλεύει, για μένα. Εγώ πάει, τα έφαγα τα χρόνια μου τελείως, αν τα παιδιά είναι μπροστά μου. Και κοίταξε να είσαι καλός στην υπηρεσία σου όπως είσαι και εδώ, έτσι. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας κύριε Διοικητά. Και μακάρι εκεί που θα πάω ο νέος διοικητής να είναι καλός σαν και εσάς. Στο καλό. Και μη στεναχωριέσαι. Θα γλιτώσεις και από τον έφος. Ναι, αλλά θα γλιτώσουν και κομματάρχες από μένα. Άστο να περάσει. Έχουνε γερόδοτη. Μη σε στείλουν σε κανέναν ευρώ. Από εκεί είμαι.
Γι' αυτό μου δώσανε φύσιμα για το Ηράκλειο. Αλλά δεν θα τους πετύχω μπροστά μου, θα τους... Άστο να περάσει. Κοίταξε να περάσει καλά, έτσι. Εντάξει, κύριε Κοίτα. Πάω ταξίδι στην Ισπανία για μια εβδομάδα με την ελπίδα κάποτε να συναντηθούμε. Σε φιλώ, Βέρα. Ναι. Ναι. Έλα ρε παιδάκι, με έχεις κάσει, θα μιλήσεις. Ποιος είσαι τέλος πάντων? Ναι είπα, ποιος είναι? Άσε. Το κλείσε. Λοιπόν, πολύ περίεργα πράγματα συμβαίνουν σε αυτό το σπίτι. Βουβά τηλεφωνήματα. Καλά, Ισπανία με τι λεφτά, πού βρήκε λεφτά να πάει η Ισπανία? Ύποπτες κινήσεις. Τι έχεις, Βέρα, τι σκέφτεσαι πάλι? Τι θες να σκέφτομαι, τον άντρα μου. Με το να σκέφτεσαι συνέχεια τον άντρα σου δεν απολαμβάνεις την ωραία εκδρομή. Νομίζεις δίνονται συχνά τέτοιες ευκαιρίες? Μα ο καημένος ο Κώστας δεν θα έχει ούτε να φάει. Θα τρώει ό,τι τρώνε οι σύζυγοι των άλλων κυριών που είναι μαζί μας. Κόρνε μπιφ. Όχι, θα βλέπουμε ότι ξεφορτώνουμε μοσχάρια πάλι στον ύπνο μας. Καλύτερα κρέας με αρακά. Εντράδες, μενού εστιατορίου. Αυτός. Μαγαζί, έφτασε. Κατάστημα, ναι. Βρε, ο Πορτιάντης. Φιλάρα, είδες που σε βρήκα. Εδώ είμαστε. Ας φτιάξω καφεδάκι. Παπιάζομαι. Λοιπόν, είσαι για μια εκδρομούλα τζότα. Α, μοσχάρια δεν ξεφορτώνω. Ακόμα τα βλέπω στον ύπνο μου να μου βγάλουν τη γλώσσα έτσι. Τι μοσχάρια μόνο για την ομαδάρα μιλάμε. Πού πάει, εγώ ρολάρισα. Καλά είσαι Ολυμπιακάκες και δεν ξέρεις που παίζουμε. Βρε πλάκα κάνω. Θα τον πατήσουμε τον Όφη. Ο Όφη θα πεθάνει. Άκου, υπάρχει καράβι τζάμπα και εισιτήριο για πάρτι σου. Για Κρήτη, ωραία, εδώ και το παιδί. Ποιο παιδί? Το παιδί μας, το Ολυμπιακάρα, το Μαδάρα, να σε φιλήσω! Λοιπόν, πάω να ετοιμαστώ γιατί 6,5 ώρα το καράβι σηκώνει άγκυρα. Πρώτη φορά να πάω Κρήτη, εγώ το ξέρω. Λοιπόν, πάω και εγώ σπίτι να ετοιμαστώ να πάρω κασκόλ σημαίες και σου έρχομαι. Μεγάλε, είσαι μεγάλος! Ο Ολυμπιακός πρέπει να είναι το 4, εδώ είμαστε. Ολυμπιακός, τρίλε, παίξε την μπάλα στη ζωή σου. Αλλιώς θα σε ξεσκίσουμε εμείς οι ομαδοί σου. Τόσο νωρίς και να λείπει. Αυτή συνήθως αφήνει το παιδί κάτω τη λάφα. Μπράβο, το σκέφτηκε κι αυτό.
Τι να κάνω, αφού δεν είναι εδώ θα περιμένω. Τι είναι αυτό, γράμμα, για μένα. Αγαπημένη μου πατέρα Παύλα Βέρα, πήρα πολλές φορές τηλέφωνο αλλά δεν το σήκωσε κανείς και αποφάσισα να σας γράψω. Είμαι καλά, θα έρθω για να ψηφίσω και τότε θα τα πούμε. Μάλιστα θα σας έχω και μια μεγάλη έκπληξη και ήθελα να σας προετοιμάσω. Με φιλιά, Λένα. Έκπληξη. Τι έκπληξη? Έκπληξη! Αυτό δεν είναι έκπληξη, θα τους έρθει απότομα. Έπρεπε να του είχες γράψει καθαρά για μας. Και να του κακοφανεί του πατέρα μου. Αυτός έχει καρδιά μάλαμα. Είναι και Παναθηναϊκάκια, καλά, ίδια ομάδα είμαστε. Α, ναι, είχε κατέβει με τον Παναθηναϊκό. Α, και Πασόκ, δικός μας άνθρωπος. Καλά τώρα, λίμωνο. Έτσι που το μελετάμε τον πατέρα σου, θα φτερνίζεται. Καλά, την άρπαξα για καλά στο καράβι. Ευτυχώς που ρώτησα την οικογένεια και μου είπε που είναι η Λένα, εκδρομή. Τότε θα της γράψω κι εγώ. Αγαπημένο μου κορίτσι. Κύριε Δικητά, κι άλλος ταραξίας. Μην τα σπρώχνεις. Ας τον εδώ και τρέχα πάλι, γιατί τώρα τα επεισόδια γίνονται έξω από το γήπεδο. Μάλιστα. Λοιπόν, για λέγε εσύ. Ήταν να λέω. Τι έκανες βρε έξω από το γήπεδο? Ό,τι κάναν όλοι, κύριε Συνταγματάρχα. Α, όχι και συνταγματάρχης. Λογαγός είσαι σύντεκνε. Α. Έλα. Για γήπεδο προς τα που πάω. Θα πας δεξιά και από εκεί αριστερά. Ευχαριστώ. Ο κομματάρχης, βρε. Βρε σαν τα μάραθα. Βουνό με βουνό δεσμοί. Τώρα θα τα πούμε, πουλάκι μου. Τι έκανα. Γρήγορα μέσα, είσαι κούλικα, ρε. Εγώ. Είσαι κούλικα. Σε παρακαλώ, σε είσαι το πλοίο. μέσα στο τμήμα. Σε χάσε το πλοίο σας. Θα πούμε μετά. Σε παρακαλώ. Μην τα να έκανα, κύριε Ταξιάρχη. Συζόριδους μας κάνανε Αθηναίοι και μούνταρα κι εγώ. Κι άλλος ταραξίας, κύριε Δικητά, ο πιο επικίνδυνος. Α, στη φάτσα, με την Άκη είχες ξανάρθει. Λάθος κάνει με τον Παναθηναϊκό. Α, τώρα σε θυμάμαι. Εσύ δεν ήσουν στην ταβέρνα που σκούπισες. καλά λες σύντεγνε, όταν έγινε ο μεγάλος Σαββάς με τσινάρθες. Όπου καυγάς μέσα ο φίλος. Τον είχα στη Λάβη και στην Αθήνα πάλι για καυγά. Δηλαδή, σαν να λέμε, εσύ είσαι συστηματικός στα επεισόδια. Λοιπόν, πάρε αυτόν μέσα στο κρατητήριο και έλα πάλι εδώ να δούμε τι θα κάνουμε με αυτό το Ολυμπιακάκια. Μάλιστα. Από τον πατέρα μου είναι, δεν είναι δυνατόν. Τι γράφει? Ότι έλαβε το γράμμα μου και μου απαντάει αμέσως. Σημερινή ημερομηνία. Μπράβο στα Ελτά. Και έχουν και το προεκλογικό υλικό τώρα, Ναι, αλλά εγώ το δικό μου γράμμα δεν το έχω στείλει ακόμα. Πώς το έλαβε? Για περίμενε. Α, έτσι εξηγείται. Πέρασε από εδώ. Κρίμα, δεν τον πρόλαβα. Και γιατί άλλο γράφει? Γράφει ότι φεύγει αμέσως για Αθήνα. Το καράβι ξέχνα το. Αύριο πρωί πας εισαγγελέα, μετά αυτόφορο και τέλος φυλακές Αλικαρνασσού για κάνα 2 μήνες. Σήμερα θα το κάνετε αυτό, κύριε Δικητά. Εγώ είμαι σοβαρός άνθρωπος. Το βλέπω, δε. Το βλέπω! Να σας πω τη θλιβερή ιστορία της ζωής μου για να καταλάβετε πώς βρέθηκα ύποπτος για χουλικανισμό. Εγώ όταν ορφάναψα μικρός. Δεν μας ενδιαφέρει η ζωή σου, βρε. Το κατάλαβες? Για τα επεισόδια, τι έχεις να πεις? Τι γίνανε επεισόδια? Μην κάνεις τον ανήξερο. Ξέρετε τι μου τρώνε, κύριε Δικητά? Επειδή είναι το ματάρι σε κάνει μεταθέσεις, νομίζω ότι θα γλιτώσει. Ωραία, εκεί που θα τον στείλω εγώ δεν θα μπορεί να κάνει τίποτα. Μα αφήστε με πρώτα να απολογηθώ. Ωραία, λέγε και άσε την παιδική σου ηλικία. Εγώ μια γυναίκα αγάπησα, αλλά μου βγήκε σκάρτη και μου ζήτησε κάνα 4 παιδιά. Βρε, δεν μας συγκινείς με αυτά, το καταλαβαίνεις? Και τα παιδιά σου έπρεπε να τα σκεφτόσουν νωρίτερα. Μα για τα παιδιά μου θέλω να μιλήσω. Κώστα! Γύρισα! Κώστα! Ήρθα σου λέω, πού είσαι? Περίεργο, πού να είναι τέτοια ώρα? Πάλι αλληλογραφία. Τι λέει, για να δω. Βέρα, βέβαια για Κρήτη.
Επιστρέφω Δευτέρα. Δηλαδή αύριο. Πάλι καλά. Ελάτε τώρα, μην κάνετε. Εγώ τα τράβηξα, εσείς κλαίτε. Φτάνει, άνθρωπέ μου, φτάνει. Ψυχοπλακώθηκατε. Πού να ακούσετε τα δυο γενετικά. Όχι, να χαρείς, όχι. Θα σπαράξει η υπηρεσιακή σας καρδιά. Κάτι πρέπει να κάνουμε. Σωστά. Τον εισαγγελέα παίρναμε. Εμπρός. Κύριε Νομάρχα, καλά που σας πρόλαβα. Αστυνόμος Κατραμαδάκης του 4ου, ναι. Έχω ένα φουκαρά. Μπορούμε να του βρούμε ένα δωρεάν εισιτήριο να τον στείλουμε στο... Α, κατάλαβα. Ναι, αυτό θα κάνουμε. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει θέση για όλη τη βδομάδα στα αεροπλάνα. Ωχ, και τα οποία αρχίζουν απεργία από αύριο. Και από ό,τι βλέπω θα κρατήσει. Θα κρατήσει. Περίμενε. Ναι, το λιμενάρχη παρακαλώ. Ναι, αστυνόμος Κατραμαδάκης. Κύριε Λιμενάρχα, τι μπορούμε να κάνουμε έτσι, δηλαδή να στείλουμε στον Πειραιά ένα φουκαρά φίλο μου. Πότε? Σε μία ώρα? Έγινε! Βεβαίως, άμα δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, σε παρακαλώ, κράτησε το καράβι και στο στέλνουμε περιπολικό. Έτσι. Ευχαριστώ, Πέτρο μου. Σε ευχαριστώ πολύ. Δηλαδή φεύγω. Ναι, άντε. Είσαι τυχερός. Κοίτα. Να κάνω έναν αέριο στα γρήγορα. Θα είναι και άλλοι άντρες μέσα. Τι λέτε. Ωραία, καλή ιδέα. Άντε βρε. Σας παρακαλώ. Άντε βρε και θα σου κάνω σε φταίει εγώ. Έλα, τσάκω αυτό. Δεν κοιτάξτε μετά κλάψω. Έλα τώρα. Ξέκλατο. Δεν κάνει. Άντε, να προσέχεις, και καλό ταξίδι. Λοιπόν, τρέκα γρήγορα στο περιπολικό. Εγώ θα κάνω τον έρανο και θα έρθω να πάμε μαζί στο λιμάνι. Άντε, μην περιμένεις καθόλου. Φύγε. Έχετε φουκαρά. Τουλάχιστον θα φτάσει αύριο σπίτι του, Αύριο. Αστιεύεσαι. Το καράβι θα πιάσει Φολέγανδρο, Ικαρία, Σέριφο, Ύπρο, ξέρω εγώ. Όλα τα νησιά του Αιγαίου. Τι διαζύγιο μου λες, Βέρα, μου τρελάθηκες. Τι είναι αυτά που ακούω. Με εγκατέλειψε, σου λέω, εσύ μου, με εγκατέλειψε. Από τη Δευτέρα έπρεπε να είχε γυρίσει. 4 μέρες, ούτε φωνή, ούτε ακρόαση. Α, ήρθε. Γύρισε, Εφη. Σε κλείνω, θα σου τα πω μετά. Κώστα μου, πού ήσουν, ανησύχησα. Παναγία μου, γιατί είσαι έτσι. Πού ήσουνα. Άστα που τα λέω. Δεν άφησα νησί για νησί. Αστυπάλαια, Μπατσί, Καρλόβαση, Αγιοκήρικο, Σύφνο, Σέριφο. Τι ήθελα και μελέταγα με τον σύντροφο όλα τα ξερονίσια και τις εξορίες. Τι πήγες να κάνεις εκεί, Κώστα. Άσε. Δεν πιστεύω να έχεις κι άλλα παιδιά και να μην το ξέρω, Μα τι είναι αυτά που λες, ρε Βέρα. Έχεις αυτά νησιά πανεπιστήμια. Και τότε τι πήγες να κάνεις εκεί. Άσε τα πω άλλη φορά. Δεν μου λες, μπορεί να μου πεις εσύ, Ισπανία, με τι λεφτά πήγε. Δωρεάν. Θα σου το εξηγήσω. Περίμενε πρώτα να σου δώσω το δώρο σου. Ορίστε. Αυτό είναι. Από αυθεντικό ταύρο. Σ' αρέσει. Το κέρατο. Βασιλάκη, μη σκύβεις πολύ, θα πάρεις λουμπάγκο. Καφέτζι να σου πετύχει. Τι θες, καφεδάκι. Δεν χρειάζεται. Πήρα καμινέτο και ψήνω μόνος μου. Όλοι πήρανε στη γειτονιά. Ναι, αλλά ο καφές ο δικός μου δεν πιάνεται. Ο καφές σου μπορεί να είναι εντάξει. Εσύ είσαι σκάρτος. Ρε δεν μας χέλει, λέω εγώ, μωρή αρκούδα. Τι με ευχαριστείς, Βέρα μου. Λοιπόν, την Πέμπτη το βράδυ θα έχεις την πρώτη σου επίδειξη στο σπίτι της κυρίας Κουντούρη. Μην ανησυχείς. Ναι, θα είμαι κι εγώ δίπλα σου. Έλα, θα το ξεπεράσεις το τρακ. Ναι, όποτε θέλεις θα έρθεις να κάνουμε πρόβα. Εντάξει, σε περιμένω. Βέρα! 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 Ωχ, πάλι οικογενειακή αλληλογραφία. Βαρέθηκα τέτοια ζωή. Κώστα, είμαι στις Έφης και θα καθυστερήσω. Φαγητό στο ψυγείο, έχεις τηλεγραφήματα από τα παιδιά σου. Σε φιλώ, Βέρα. Φτάνω Πέμπτη πρωί στο Λένα. Έρχομαι Πέμπτη μεσημέρι στο Μάνος. Καλά, ούτε συνωνυμένη. Πέμπτη έρχομαι στο απογευματινό τρένο μαζί και Γιώργο στο Φανή. Όχι, αυτό... Λοιπόν, θα τηλεφωνήσω και στη μανούλα μου να το γιορτάσουμε όλοι μαζί. Στον νυχτοφύλακα, εδώ είσαι.
Λοιπόν, την Πέμπτη έχουμε οικογενειακό μάζωμα. Σκασίλα μου. Τώρα μη μου το χαλάς, θα είμαστε οικογενειακός όλοι μαζί. Α, μπράβο, έτσι να είστε όλοι μαζί. Θα είσαι κι εσύ, λέω θα είμαστε. Εντάξει. Έγινε, εντάξει. Άντε, μπράβο. Λοιπόν, αγαπημένα μου παιδιά, είναι μία από τις πιο συγκινητικές στιγμές ζωής μου. Ευλογημένη στιγμή. Είμαστε όλη η οικογένεια μαζί. 3 γενναίες. Δηλαδή, η γιαγιά, εγώ, η μητέρα σας, έστω θετή. Και όλα μου τα παιδιά εδώ μαζί. Λοιπόν, πίνω στην υγειά σας. Καλές σπουδές, καλή πρόοδο και πάντα τέτοια. Γεια σας, μαμά. Στην υγειά σας. Λοιπόν, πέστε με τα μούτρα όλοι στο φαΐ. Έτσι. Βέρα μου, είσαι χρυσοχέρα. Τα έχεις φτιάξει όλα στην εντέλεια. Ειδικά για αυτή τη συγκινητική στιγμή. Κόψε ρε γέρο το μελό να πούμε. Ρε αδέρφη, πώς μιλάς έτσι στον πατέρα, δεν κάνει. Αλήθεια ρε Μάνο, πώς και δεν μας κουβάλισες κι εσύ καμία γκόμενα. Εγώ. Λοιπόν, αυτό το παιδί επιμένει να λέει αστεία χωρίς να έχει χιούμορ. Σωστό. Ας αλλάξουμε θέμα. Λοιπόν, κύριε Κώστα, τι προβλέπετε για τις εκλογές? Θα πάει καλά το κόμμα? Θα ασκήσει. Ο συνασπισμός. Ναι ρε πατέρα, ασκήσει τελείως. Για το Πασόκ λέει ρε. Για τη Νέα Δημοκρατία, Κάνε πια Νέα Δημοκρατία, για το Πασόκ λέει. Μα εγώ νόμιζα για τη Νέα Δημοκρατία, αφού τα πάμε στην Πάτρα. Για Πάτρα, ρε πατέρα. Στη Θεσσαλονίκη δεν ήρθες με το συνασπισμό. Με το Πασόκ ήρθε στην Κρήτη ρε. Καλέ, παραμένει ανένταχτος ο... Πασόκ και Παναθηναϊκάκια ο κύριος Κώστας. Παναθηναϊκάκια, τι λέει ρε πατέρα, Ολυμπιακά δεν είσαι. Όχι, ΑΕΚ, στην Πάτρα ήρθε με την ΑΕΚ. Ρε δούλεμα που σας ρίχνει ο γέρος για να τα έχει καλά με όλους να πούμε. Εδώ δείτε ρε. Κάτσε κάτω, πλάκα κάνει. Εδώ δείτε ρε τι κάνει το ανθρωπάκι να πούμε για να τα έχει καλά με όλους. Εδώ δείτε ρε, ορίστε, ορίστε Πασόκ να πούμε. Ορίστε ο συνασπισμός, ορίστε Νέα Δημοκρατία, ορίστε ξανά Πασόκ. Συνασπισμός, συνασπισμός Πασόκ. Σταμάτα να στενοχωρείς τον πατέρα σου. Να μας δουλεύει έτσι να πούμε. Ξέρεις πολύ καλά γιατί το κάνει. Για να μπορεί να βλέπει τα παιδιά του. Αλήθεια ρε πατέρα, γιατί? Για τα ναύλα? Και δεν είπες τίποτα. Για να μην σε στενοχωρήσει. Έτσι, Και πάντα μας έλεγε ότι είναι άνετος. Καλά, παιδιά, υπάρχει λόγο να τσακωνόμαστε για αυτό το πράγμα. Σημασία έχει ότι είμαστε όλοι μαζί εδώ, αυτό μέτραει. Ναι. Ναι. Ναι! Μίλα ρε κάθαρμα, ποιος είσαι, μίλα ρε αλήτη! Μίλα! Το κλειστό, κάθε. Λοιπόν, παιδιά, εγώ πρέπει να τζάσω, έτσι, γεια σας. Σε κουμπά! Που αυτό για θα πέσει κι άλλη ξεφτύλα, εντάξει! Μου διέφυγε, παιδιά, αυτός είναι νυχτοφύλακας, δουλεύει το παιδί. Περίμενε εσάς, λέει αυτός. Νυχτοφύλακας, Μπράβο, εξέλιξε τα αδέρφη. Κώστα, ξέρεις, πρέπει κι εγώ να φύγω. Και εσύ, ρε Βέρα, σήμερα τέτοια μέρα θα φύγει. Απόψε είναι η πρώτη μου επίδειξη. Εντάξει, αφού έχεις επίδειξη να πας. Παιδιά, λυπάμαι. Αλλά πρέπει, δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Αν χρειαστείτε φαγητό, έχει κι άλλο στην κουζίνα. Νυχτοφύλακας κι εσείς, κυρία Βέρα. Όχι, επίδειξη, dealer. Λοιπόν, γεια σας, έτσι. Γεια σας. Γεια. Καλό. Παιδιά, δεν πειράζει, δεν χαλάσει ο κόσμος. Εμείς θα συνεχίσουμε μόνοι μας, κανονικά, έτσι. Παπά, ξέρεις, κι εμείς κανονίσαμε να πάμε σινεμά. Συγγνώμη, Γεια, καλή παιδιά, αφού κανονίσατε να πάμε. Στο καλό. Πάντως εμείς, παιδιά, θα συνεχίσουμε κανονικά, έτσι. Ξέρεις, πατέρα, λυπάμαι δηλαδή, αλλά να έχουμε κανονίσει με μια ξαδέρφη του Θανάση και μας περιμένει να πάμε να τη δούμε. Πειράζει? Τι να κάνουμε, αυτό το να πάρει και το έχει κάνει. Ευχαριστώ. Καλή νύχτα, πατέρα. Καλό κάνει. Εμείς πάντως τρεις θα κάτσουμε μεταξύ μας να πούμε, έτσι. Να, ξέρεις, πατέρα, δεν στο είπα πριν δηλαδή. Έχει έρθει ένας φίλος μου από τη Θεσσαλονίκη και είπαμε να βγούμε έξω να το τσούξουμε, έτσι. Δεν σε πειράζει, έτσι. Καλή νύχτα, πατέρα. Μα αφού σ' αρέσει, έτσι. Γεια. Μάνα, εμείς δύο θα κάτσουμε μεταξύ μας, έτσι. Κώστα μου, εγώ πάω γιατί νύσταξα. Θα με πας στο σπίτι μου. Άννα μου, θα σε πάω πάνω στο κρεβάτι της Βέρας, αυτή κοιμάται σαν πουλάκι. Έλα, έλα να σε πάω. Έλα, παιδί μου, πάμε. Έλα. Σιγά, πολύ κουράστηκα. Έλα, Μανούλα. Ναι. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, εδώ θα κοιμηθείς θαύμα.
Μη στεναχωριέσαι, παιδάκι μου, έτσι είναι τα παιδιά. Βρε, δεν στεναχωριέμαι. Έλα, εγώ σε ξέρω, εγώ σε γέννησα. Μη το παίρνεις κατάκαρδα. Τέλος πάντων, πέσε να κοιμηθείς, έλα. Μα είμαστε πολλοί. Μη σε νοιάζει, τα έχω τακτοποιήσει εγώ. Ο Μάνος θα κοιμηθεί στο κρεβάτι του Σωτήρη που θα έρθει το πρωί, ο Θανάσης στο κρεβάτι της Λένας και ο Γιώργος στο κρεβάτι της Φανής. Και τα κορίτσια στο ματσάδα. Και η Βέρα εδώ. Και εσύ? Βρε, μη σε νοιάζει, έχω εγώ δωμάτιο λουξ. Λοιπόν, έλα, κοιμήσου μου τώρα. Έλα, παιδάκι μου. Καληνύχτα. Στο καλό, παιδάκι μου. Όνειρα γλυκά. Να είσαι καλά. Στο καλό. Εδώ δεν βγάλουμε. Αυτά έχει. Μια νύχτα είναι. Να περάσει. Ρε εσύ στις ξάβλες το ρίξε. Καλά που σε βρήκα. Αλλά ipνίες έχεις? Όχι, αλλά περνάω την ημέρα κλειστά. Περνάω το μεσημέρι κλειστά. Πέρασα τώρα βράδυ, είδα που είχες φως και μπουκάρισα μέσα. Δεν μου λέει ρε εσύ συναγωνιστή. Την μπαρμπουτιά το γύρισες. Τι είναι αυτά που λες ρε σύντροφε? Αμάν ρε να σου δώσω εκείνη τα δανεικά, τα κουβαλάω τόσο καιρό μαζί μου, σε ευχαριστώ. Αλλά τα βρήκα τα λεφτά μου, έτσι δεν τα χρειάστηκα. Πάντως σε ευχαριστώ, Κωστάκη μου. Να είσαι καλά και εγώ σε ευχαριστώ. Δεν μου λες να σε κεράσω καφεδάκι? Καφεδάκι? Όχι ρε Κώστα, να ουζάκι το πιο παρέτσα. Εντάξει, εγώ δεν πίνω ποτά, αλλά έτσι για χάρη θα βάλω να ουζάκι το πιο. Εβίβα! Εβίβα! Θες γλέντι, γλέντι, μέσα είναι. Να γιορτάσουμε προκαταβολικά τη νίκη του κόμματός μας. Και να πάμε στο δικό μας. Δικό σου? Εκεί που λίγο γκαρσόνι, να μας περιποιηθούνε. Εβίβα το δεύτερο. Μα μόνο φτάνει η ζωή να σου πικράνει. Μα εγώ έκανα πολλά σφάλματα μες στη ζωή μου. Κι αν θα ψάξεις την ψυχή μου, θα τα βρεις με τη σειρά. Σφάλμα είναι που υπάρχω, σφάλμα που γεννήθηκα. Μες στα σφάλματα έχω ζήσει, η ζωή με έχει γεμίσει. Η ζωή με έχει γεμίσει με πολλά μηδενικά. Σήκω! Πώς θα ζαλίζουμε? Εγώ ζαλίζουμε, αλλά τις τροφές που θα τις ρίξω. Αυτός είσαι στις τροφές. Δεν πάω σπίτι μου απόψε. Μετά εγώ θα σε πάω κάπου special. Αυτή τη βραδιά θα τη θυμάσαι για όλη τη ζωή. Μέσα, πρώτα όμως θα ρίξω τις τροφές μου. Όρμα! Καρδιά μου, δεν τη θέλεις πια κοντά μου. Κι ας με καίει η φωτιά μου. Εγωίστρια καρδιά μου, δεν τη θέλεις πια κοντά μου. Κι ας πονάς και συμπάθεια μου. Με ψέματα παρηγοριέσαι. Καρδιά μου, πως για εκείνη δεν πονάς. Μα ξέρω πως ακόμα τυραννιέσαι. Την θέλεις και τρελά την αγαπάς. Εγωίστρια καρδιά μου, δεν τη θέλεις πια κοντά μου. Κι ας με καίει η φωτιά μου. Εγωίστρια καρδιά μου, δεν τη θέλεις πια κοντά μου. Κι ας πονάς και συμπάθεια μου.
αφήνει. Καρδιά μου την αλήθεια για να δει. Αφήνεις μια φωτιά και δεν τη σβήνεις κι ας ξέρεις πως το τέλος θα καείς. Εγωίστρια καρδιά μου, δεν τη θέλεις πια κοντά μου κι ας με καίει η φωτιά μου. Εγωίστρια καρδιά μου, δεν τη θέλεις πια κοντά μου κι ας πονάς και εσύ βαθιά μου. Ένα ποτηράκι, ακόμα ένα τραγουδάκι. Τον κόσμο που βρέθηκα, τα πάντα βαρέθηκα. Καλά που με πας ρε Θωμά. Θα σε πάω στα μανούλια. Και τι θα τα κάνουμε τα μανούλια. Θα σε πάω κότσο μου να κάνεις αυτό που δεν κατόρθωσες να κάνεις χρόνια με τη γυναίκα σου. Ρε αφού δεν βλεπόμαστε μα αδερφέ, τι προχώρης το Πόπο αυτή με τ' άσπρα. Πόπο. Μες στα μάτια σου ο κόσμος όλος. Ο κύριος και μόνο που με κοιτάς λιώνω. Τι έγινε ρε μόνο που με... Είναι και θράσης, έχει κι άλλα το μενού. Χάρη ρε ραντάκια και προχώρα. Ο κύριος παρακαλώ. Άντε ρε μπάρμπα προχώρα. Μπαρμπαριά και τούνελι. Φαίνεσαι καλό κορίτσι, εσύ θα πας μπροστά, πώς σε λένε. Λουίζα, εσένα. Από γλάστρα το ψώρισες. Άντε σπάσε καράφλα, πηγαίνετε παρακάτω. Μην το κοιτάτε που έχει καράφλα τη νύχτα, την ημέρα βγαίνουνε μαλλιά. Εδώ είναι το καλό, κοίτα. Ωραίο πράγμα. Πρώετε τα μέλη. Άντε κάνε πέρα ρε. Να το. Θα στο βγάλω το αυτί σου εσένα. Άτιμο. Απολύεσαι, πανεξεταστέα. Θα περάσεις από κταίο. Πω, άσπρο κόκκινο Παναθηναϊκό, πες το κι έγινε, όλα για τα σένα είναι. Όλα. Κι αφού. Ρε εσύ εμάς τι γίνεται ρε. Τι κυνηγάνε. Αμάν. Κότσο. Τι γίνεται ρε Κότσο. Ορίστε, αυτά κάνουν τα κολόπεδα και χαλάει η κοινωνία. Παλάω στην κάθαρμα είναι. Τι είναι ρε Κότσο. Σωτηράκι, το παιδί! Αφήστε το παιδί μου! Είναι παιδί μου, αφήστε το! Να το χαίρεσαι! Βαποράκι είναι! Γεμάτη η τσέπη του! Βαποράκι! Ναι! Σιγά! Εσύ μου είπες Πανιόγερα! Φύγε από εδώ! Φύγε! Ρε αλήτη! Δεν σκοπεί να μην ξαναφορές το μπουφάν μου! Δικό μου το μπουφάν! Κύριε Στήλακα! Δικό μου είναι! Εγώ το φόραγα! Εγώ είμαι Βαποράκι! Εγώ είμαι ολόκληρος όλο! Εγώ είμαι υπεραγιά! Ρε πατέρα! Είσαι ο πρώτος, ρε πατέρα! Είσαι ο πρώτος που να πάρει ο διάολος! Να που το έμαθα το πατέρα σου Βαποράκι! Και μου τα έλεγες και δεν σ' άκουγα! Να μου φέρνεις αγόρι μου τσιγάρα σου φυλακή! Κύριε Κώστα. Δεν ξέρετε! Λέτε να το πιάσαμε στην τύχη. Ξέρουμε τι κάνουμε. Φαίνεσαι καλός πατέρας. Αλλά όχι και έτσι, δεν πρέπει. Σε παρακαλώ. Φέρ' τον μέσα. Φέρ' τον μέσα. Όχι το παιδί μου! Όχι το παιδί μου! Όχι το παιδί μου! Όχι το
παιδί μου! Όχι το παιδί μου! Όχι το παιδί μου! Κύριε Κώστα, σε παρακαλώ κύριε Κώστα. Σε παρακαλώ πολύ. Όχι! Όχι, παιδί μου! Κότσο, σήκω ρε Κότσο, σήκω ρε Κότσο. Παιδί μου! Κότσο, έχει εμπιστοσύνη στο κόμμα. Στο διάλο τα κόμματα! Στο διάλο!